Αυτό το σεμινάριο σας παρέχει βήμα προς βήμα οδηγίες που σας δείχνουν πόσο γρήγορα και εύκολα μπορείτε να συνδέσετε ένα δικτυακό μηχάνημα Miele Professional με το Miele Move Connect. Το βήμα 1 είναι η προετοιμασία για τη δικτύωση. Συνιστούμε να χρησιμοποιείτε φορητό υπολογιστή και να βρίσκεστε κοντά στο μηχάνημά σας κατά τη διάρκεια της διαδικασίας δικτύωσης. Θα χρειαστείτε επίσης τον σηριακό αριθμό του μηχανήματος που θέλετε να δικτυώσετε. Αυτός βρίσκεται στην πινακίδα τύπου, συνήθως στο εσωτερικό της πόρτας. Βεβαιωθείτε επίσης ότι έχετε τα στοιχεία σύνδεσης για το λογαριασμό σας Miele Move Connect. Θα χρειαστείτε επίσης τα στοιχεία πρόσβασης για το VLAN. Επιπλέον, ενδέχεται να χρειαστεί να εξουσιοδοτήσετε συγκεκριμένες διευθύνσεις URL του Miele Move στις ρυθμίσεις του τείχους προστασίας σας. Υπάρχει ένα έγγραφο βοήθειας γι' αυτό στην ενότητα συχνές ερωτήσεις στη διεύθυνση www.mielemove.com. Το δεύτερο βήμα είναι να συνδεθείτε και να μάθετε πώς μπορείτε να θέσετε το μηχάνημά σας σε κατάσταση ετοιμότητας δικτύου. Αρχικά, συνδεθείτε στο λογαριασμό σας Miele Move Connect. Για να συνδέσετε ένα νέο μηχάνημα στο λογαριασμό σας, κάντε κλικ στην επιλογή «Μηχανήματα» στο μενού και στη συνέχεια στην επιλογή «Σύνδεση νέου μηχανήματος». Αυτό το μενού σας δίνει γρήγορη και εύκολη πρόσβαση στη διαδικασία δικτύωσης. Τώρα κάντε κλικ στο «Connect», «Σύνδεση» και πληκτρολογήστε τον σηριακό αριθμό του μηχανήματος που θέλετε να συνδέσετε στο επόμενο παράθυρο. Σε αυτό το παράδειγμα, πρόκειται για ένα πλυντήριο ρούχων Benchmark PWM 520. Τώρα γίνεται μια προσπάθεια να βρεθεί η συσκευή στο σύννεφο. Ωστόσο, καθώς δεν υπάρχει ακόμη σύνδεση στο διαδίκτυο, δεν εντοπίζετε κανένα μηχάνημα στο διαδίκτυο. Εάν δεν γνωρίζετε πώς να καταστήσετε το μηχάνημά σας δικτυακό, μπορείτε να καλέσετε τις σχετικές οδηγίες χρησιμοποιώντας το κουμπί στα αριστερά. Ας ρίξουμε πρώτα μια ματιά σε αυτές τις οδηγίες. Επιλέξτε τον τύπο του μηχανήματος στο πλυντήριο ρούχων PWM 520. Μπορείτε να συνδέσετε αυτό το μηχάνημα είτε μέσω LAN, είτε μέσω WPS, είτε μέσω του Device Connector. Για κάθε μία από αυτές τις επιλογές θα βρείτε βήμα προς βήμα οδηγίες για το πώς να προετοιμάσετε το μηχάνημά σας για δικτύωση. Καθώς η εστίασή μας επικεντρώνεται στο Device Connector, θα αναφερθούμε τώρα λεπτομερώς εδώ. Στο βήμα 3 θα πραγματοποιήσουμε λήψη του λογισμικού Device Connector. Μπορείτε απλά να κατεβάσετε το Device Connector μέσω του κίτρινου συνδέσμου και να το εγκαταστήσετε χωρίς δικαιώματα διαχειριστή. Μετά την εγκατάσταση, τίποτα δεν στέκεται εμπόδιο στη δικτύωση του μηχανήματός σας. Τώρα ας επιστρέψουμε και ας ρίξουμε μια ματιά στην προηγμένη ρύθμιση. Εδώ έχετε επίσης τη δυνατότητα λήψης του Device Connector. Το εργαλείο είναι διαθέσιμο τόσο για συστήματα Windows όσο και για συστήματα Apple Mac OS. Καθώς το Device Connector είναι ήδη εγκατεστημένο στο παράδειγμά μας, μπορεί να ανοίξει απευθείας μέσω αυτού του παραθύρου. Στο βήμα 4, συνδέστε το φορητό σας υπολογιστή στο σημείο πρόσβασης του μηχανήματός σας. Αφού εγκατασταθεί το εργαλείο, το Device Connector μπορεί να ανοίξει απευθείας. Πρώτα πρέπει να ανοίξετε το σημείο πρόσβασης του μηχανήματός σας και να το συνδέσετε στον υπολογιστή σας. Εάν δεν γνωρίζετε πώς να ανοίξετε το σημείο πρόσβασης, απλώς ρίξτε μια πιο προσεκτική ματιά στην ενότητα «Συνιστόμενες οδηγίες». Εκεί θα δείτε αμέσως την καθοδήγηση βήμα προς βήμα για το άνοιγμα του σημείου πρόσβασης. Απλώς κάντε κλικ στα βήματα και ακολουθήστε τις οδηγίες. Σημαντική σημείωση σχετικά με την πρόσβαση στο επίπεδο χειριστή. Ο προεπιλεγμένος κωδικός για αυτό το μηχάνημα είναι πάντα 0000. Εάν αυτός δεν έχει αλλάξει, μπορείτε πάντα να έχετε πρόσβαση στο επίπεδο χειριστή. Θα βρείτε επίσης τον αντίστοιχο τυπικό κωδικό στις οδηγίες χρήσης. Αφού ακολουθήσετε τα βήματα που εμφανίζονται στο μηχάνημά σας, το σημείο πρόσβασης θα πρέπει να είναι ανοιχτό. Για να δημιουργήσετε τελικά τη σύνδεση με το μηχάνημα, πρέπει τώρα να συνδέσετε το φορητό σας υπολογιστή στο σημείο πρόσβασης. Ο τρόπος λειτουργίας εξηγείται και πάλι στην ενότητα «Συνιστόμενες οδηγίες». Στην περίπτωση του παραδείγματός μας, χρησιμοποιήσαμε ένα φορητό υπολογιστή με εγκατάσταση Windows 11. Επιλέγετε την κατάλληλη ενότητα γι' αυτό και ακολουθείτε τις οδηγίες. Αρχικά, ανοίξτε τις ρυθμίσεις δικτύου μέσω της γραμμής εργασιών του φορητού, σας υπολογιστή, και στη συνέχεια τη λίστα με τα ορατά δίκτυα. Κάντε κλικ στην καταχώρηση που αρχίζει με Miele Prof, όπως φαίνεται εδώ, και επιλέξτε Σύνδεση. Καθώς το μηχάνημα του παραδείγματός μας ήταν ήδη συνδεδεμένο, δεν χρειάζεται να εισαγάγετε ένα κλειδί δικτύου. Αυτό αντιστοιχεί πάντα στον σηριακό αριθμό του εκάστοτε μηχανήματος.
Τώρα επιστρέφουμε στο Device Connector και όπως βλέπουμε, η σύνδεση με το μηχάνημα ήταν επιτυχής. Ακολουθεί το βήμα 5. Θα συνδέσετε το μηχάνημά σας στο διαδίκτυο. Ο φορητός σας υπολογιστής είναι συνδεδεμένος στο μηχάνημα. Τώρα μπορείτε να μεταφέρετε τις απαραίτητες πληροφορίες WLAN στο μηχάνημα. Για να το κάνετε αυτό, αναζητήστε πρώτα τα ορατά δίκτυα. Επιλέξτε το δίκτυο μέσω του οποίου το μηχάνημα θα συνδεθεί στο ίντερνετ και στη συνέχεια πληκτρολογήστε τον αντίστοιχο κωδικό πρόσβασης. Κάνοντας κλικ στο Send, αποστολή, οι πληροφορίες WLAN μεταφέρονται στο μηχάνημα. Αυτό μπορεί να διαρκέσει μερικά δευτερόλεπτα. Μπορείτε να δείτε στην οθόνη του μηχανήματος πότε τα δεδομένα έχουν μεταδοθεί επιτυχώς. Μόλις λάβετε μια θετική απάντηση, κάντε κλικ στο Pair with MieleMove, σύζευξη με MieleMove. Στο επόμενο βήμα, πρέπει τώρα να δηλώσετε στο MieleMove τη διεύθυνση IP του μηχανήματός σας. Σημείωση. Βεβαιωθείτε ότι είστε συνδεδεμένοι στο ίδιο δίκτυο με το φορητό σας υπολογιστή, με το οποίο μόλις συνδέσατε το μηχάνημά σας. Ειδικά σε περιβάλλοντα εταιριών, όπου μπορεί να έχετε πρόσβαση σε διάφορα δίκτυα, μπορεί να συμβεί το λάπτοπ σας να έχει καλέσει αυτόματα σε διαφορετικό δίκτυο, όπως στην περίπτωση του παραδείγματός μας. Για να ανακτήσετε τις διευθύνσεις IP, κάντε κλικ στο κουμπί στα δεξιά και στη συνέχεια στην επιλογή «Επιστροφή στο Device Connector». Στη συνέχεια, η διεύθυνση IP υιοθετείται αυτόματα. Στο έκτο και τελευταίο βήμα, ολοκληρώνουμε τη δικτύωση και προσθέτουμε το μηχάνημα στο λογαριασμό μας στο MieleMove Connect. Με ένα κλικ στο επόμενο, έχετε σχεδόν τελειώσει. Στο παράθυρο που ακολουθεί, κάντε απλώς κλικ στο άνοιγμα MieleMove. Το μηχάνημα έχει πλέον προσθεθεί οριστικά στο λογαριασμό σας. Τέλος, μπορείτε τώρα να κάνετε περαιτέρω ρυθμίσεις εδώ. Δώστε στο μηχάνημα το δικό του όνομα, αντιστοιχίστε το σε μια τοποθεσία ή καθορίστε ποιος θα πρέπει να αναλάβει την εξυπηρέτηση της συσκευής. Οι δικοί μας τεχνικοί της Miele θα ευχαρίστως να σας υποστηρίξουν σε περίπτωση κλήσης για σέρβις. Το μηχάνημά σας έχει πλέον συνδεθεί επιτυχώς και έχει προσθεθεί στο λογαριασμό σας. Ολοκληρώστε αυτή τη διαδικασία και προχωρήστε αμέσως στο επόμενο μηχάνημα. Όπως είδατε, η δικτύωση ενός μηχανήματος Miele Professional με το MieleMove Connect διαρκεί μόλις λίγα λεπτά. Για περισσότερες πληροφορίες, επισκεφτείτε μας στη διεύθυνση www.mielemove.com. Καλή τύχη με τη δικτύωσή σας και τα λέμε την επόμενη φορά!